ακολουθώντας τον άνεμο, και η βροχή αποφασίζει τη νέα της πατρίδα. Στην Κρήτη ο Ψιλορίδης κατάλευκος το χειμώνα, οι αυλές του σπιτιού, τα μπαλκόνια, και ένα πρωί είναι όλα κόκκινα. Η άμμος της ερήμου. Εκεί είχαμε την Ισμήνη, μια γυναίκα με κάποια καθυστέρηση στο μυαλό, αλλά με ένα φως, καθαρή. Της άρχισε λοιπόν η δουλειά με το πανί στα κάγκελα, στα έπιπλα. Μια μέρα λέει στη μάνα της: «Σήμερα μου μίλησε η σκόνη». «Και τι σου πεις, Μήνη?» «Ότι έρχεται κουρασμένη από μακριά. Είναι η πρώτη, αυτή φωτίζει την πρώτη αχτίνα του ήλιου όταν μπαίνει από τη σχισμάδα της πόρτας. Αυτή φτιάχνει σύννεφα στις όπλες των αλόγων και είναι η πρώτη καλεσμένη του ανέμου στη γιορτή της. Η πρώτη καλεσμένη του ανέμου στη γιορτή του. Και εμείς τη διώχνουμε. Πού να πάει? Το πολύ μια βόλτα, θα ξανάρθει». κάστρα να μπει η αγάπη.